Είναι μεγάλη τιμή για μας η πρόταση της Eastpak να συμμετέχουμε φέτος στο Artist Studio για ένα τόσο σημαντικό σκοπό. Έμπνευση στάθηκε τελευταία μας συλλογή υψηλής ραπτικής Secret Box. Μία συλλογή βίωμα. Η τεχνοτροπία του Καπιτονέ κυριαρχεί σε όλες τις μορφές της. Το χειροποίητο κέντημα επίσης. Τα κρίσταλα και οι πέρλες δίνουν λάμψη στο έργο. Βλέπουμε μινιατούρες φορέματα να αιωρούνται στο εσωτερικό, δηλώνοντας την παιδική φαντασία. Από την ηλικία των 7 φύλαγα καλά κρυμμένο το μυστικό μου κουτί με διάφορα υφάσματα, κορδέλες και ό,τι άλλο μπορεί να φανταστεί ο ανθρώπινος νους. Όταν έμενα μόνος λοιπόν, δημιουργούσα πάνω σε μικρές κούκλες αυτοσχέδια φορέματα, πολλές φορές και από χαρτί. Οι μνήμες του παρελθόντος ξυπνούν και σε συνδυασμό με την τέχνη και τη μόδα, δημιουργήσαμε ένα σακίδιο υψηλής ραπτικής, ό,τι ακριβώς κάνουμε όλα αυτά τα χρόνια στο ατελιέ Κωνσταντίνος Μελής Μπαϊλάσκος. Η πρωτοβουλία της Eastpak δίνει την ευκαιρία σε εμάς τους δημιουργούς να συμμετέχουμε στην ευαισθητοποίηση για τον διαρκή αγώνα κατά του AIDS.